Δεσιμότατε, κύριε Πρόεδρε, κύριε Δημοτική Σύμβουλοι, αγαπητοί χωριανοί, εκλεκτοί προσκαλισμένοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Στα πλαίσια των εκδηλώσεων Αύγουστος 2023, ο Σύλλογός μας διοργανώνει και φέτος την 7η γιορτή Καραγκούνη και Σπίτας και Μπατζίνας. Έχοντας τους χωριανούς συνοδοιπόρους και συμπαραστάτες, καταφέραμε να διανύσουμε φέτος το 28ο έτος από την ίδρυση του Συλλόγου και είμαστε εδώ να συνεχίσουμε και να οδηγήσουμε το χωριό μας στη Μαγούλα σε ένα καλύτερο αύριο. Ελπίζω να περάσουμε μία ευχάριστη βραδιά, να ξεφύγουμε από τα καθημερινά μας προβλήματα. Φέτος οι γυναίκες του Συλλόγου θα σας παρουσιάσουν τον εκτέρι, όπως γινόταν παλιά στη Μαγούλα και σε όλα τα καποχώρια. Για την ενίσχυση του Συλλόγου θα ακολουθήσει λαχιοφόρος και το κόστος του λαχνού θα έχει 1 ευρώ. Εδώ θα ήθελα να ευχαριστήσω το Δήμο Μουζακίου, όλους τους χορηγούς και τους εθελοντές που ήρθαν αφιλοκερδώς να βοηθήσουν για να πραγματοποιηθεί αυτή η εκδήλωση. Η Παναγία μας να μας βοηθάει και να μας χαρίζει ψυχική φώτιση και υγεία. Ο κύριος Τσάρας, ο βουλευτής του νομού μας απευθύνει τους θερμούς χαιρετισμούς του και μας εύχεται χρόνια πολλά. Επίσης παρευρίσκεται μαζί μας η Αντιπεριφερειάρχης Υγείας, η κυρία Λία Ρογκανάκη, την οποία προσκαλώ στο βήμα να απευθύνει χαιρετισμό. Καλησπέρα σας και χρόνια πολλά. Τι τέλεια να βλέπεις μια τέτοια πλατεία γεμάτη και μάλιστα την πλατεία της Μαγούλας γεμάτη με τόσο κόσμο. Αυτός είναι ο στόχος μας και ως περιφέρεια. Ο σκοπός μας είναι να στηρίζουμε τα χωριά μας και να ζωντανεύουν τα χωριά μας. Αυτό που βλέπουμε σήμερα εδώ. Σήμερα όμως, εκτός από αυτό το πολύ ωραίο που θα δούμε και συγχαρητήρια για ό,τι κάνατε, ήταν πολύ εντυπωσιακό αυτό που είδαμε μέχρι να βγάλετε φωτογραφίες, σήμερα είναι μια πολύ μεγάλη μέρα για όλους μας. Σήμερα γιορτάζουμε. Χρόνια πολλά στους εορτάζοντες, χρόνια πολλά και σε αυτούς που δεν γιορτάζουν και που απλώς είμαστε Έλληνες χριστιανοί Ορθόδοξοι. Σήμερα λοιπόν γιορτάζουμε την Παναγία μας, η οποία ανέκαθεν ήταν το στήριγμά μας,
Μας δείχνει την αλληλεγγύη, την αγάπη, τη στήριξη και τη φροντίδα στους ανυπεράσπιστους, τη συμπόνια, αξίες και αρχές που θα έπρεπε όλοι να έχουμε στη ζωή μας, να μας συντροφεύουν, για να μπορέσουμε να την αντέξουμε, να αντέξουμε την καθημερινότητά μας. Και γιατί σας το λέω αυτό? Γιατί έχω την ευκαιρία εδώ σήμερα που είμαστε έτσι πολλοί, σε ένα μικρό χωριό πολύ όμορφο, να σας πω ότι εύχομαι αυτές οι αξίες να μπορούν να μας ακολουθήσουν και να καταφέρουμε να κάνουμε το δικό μας το εγώ, να το κάνουμε εμείς. Να το κάνουμε εμείς και να νοιαζόμαστε περισσότερο για μας, έτσι όπως είμαστε όλοι εδώ μαζεμένοι. Εύχομαι λοιπόν όλοι να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε το κοινό καλό. Χρόνια πολλά σε όλους. Είμαστε σίγουροι θα περάσουμε υπέροχα σήμερα. Συγχαρητήρια, συγχαρητήρια για αυτό που κάνατε. Περιμένουμε να σας απολαύσουμε. Να είσαι καλά και καλή επιτυχία. Πέτρο, έλα να απευθύνεις και συγχαιρετισμό. Έλα ρε Πέτρο. Ναι. Καλησπέρα σε όλους. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά στη Μαρία, στον Παναγιώτη, στην Παναγιώτα τη Δέσποινα. Να δώσω συγχαρητήρια στο Σύλλογο Γυναικών που για ακόμα μία χρονιά θα μας παρουσιάσουν εδώ τα δρόμενα και θα το κάνουν σίγουρα με επιτυχία. Να ευχαριστήσουμε τους εθελοντές όλους. Να ευχαριστήσουμε όλους εσάς που βρισκόσαστε πάλι μαζί μας. Και πάλι χρόνια πολλά, καλή διασκέδαση. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τους εθελοντές και ονομαστικά την εταιρεία Κίσας, την Τυράς ΑΕ, τους Μήλους Βλαχογιάννη, το Βακοφτσί Πέτρο, τη Μαρία τη Μάγκου για την προσφορά τους για τα υλικά και τα ψιστικά για τις σπίτες και τις μπατζίνες. Επίσης, το Δήμο Μουζακίου, το νομικό πρόσωπο του Δημοσίου Δικαίου, τα νερά Θεόνι, Μπατσουνιά Καρδίτσας, τις ζωοτροφές Πουλίζου, Μαγούλα Καρδίτσας, το Βακουφτσί τον Πέτρο, Μαγούλα Καρδίτσας, το Γκίσα, Βιομηχανία Γάλακτος Μουζάκη, τα αγροσυστήματα Κουτσανάς Νίκος, Κρανιά Καρδίτσας, Κοτούλας Γεώργιος, Μίνι Μάρκετ Μαγούλα, Μίλη Βλαχογιάννη, Αλευροβιομηχανία Διάβα Καλαμπάκας, Νατσιόπουλος Ιωάννης, Αλευροβιομηχανία Αγία Κυριακή, Μανούρας Αχιλλέα, Συμπληρώματα ζωοτροφών Φύκη Τρικάλων, Λανάρας Κατεψυγμένα, Μεγαλοχώρη Τρικάλων, Αφή Παπα-Νικολάου, Διανομής Αντιπροσωπείας Τροφίμων, Συνεταιριστική Ηλιοχρωματιστών, Χρώματα Αβέρο Φύκους Νέα Αγορά, Σκλαβενίτη Σούπερ Μάρκετ, Τυράς Γαλακτοβιομηχανία Πύλη Τρίκαλα και Μαρία Μάγκου Ταβέρνα Ψισταριά Μαγούλα Καρδίτσας. Και πάλι σας εύχομαι καλή διασκέδαση.
η κλωστή δεμένη στην ανέμη τη λιγμένη. Αρχή του παραμυθιού. Καλησπέρα της αφεντιά σας. Ας ξετυλίξουμε το νήμα και ας πιάσουμε το παραμύθι από την αρχή. Ή μήπως δεν πρόκειται για παραμύθι? Μια εικόνα μαγική που μυρίζει νύχτα, στάχη, ξύλο και φωτιά τζακιού. Ίσως και κάτι να σιγοβράζει στη φωτιά. Μια εικόνα όμως που σίγουρα κρύβει μια άλλη πραγματικότητα, πολύ πιο σκληρή, άγρια και δύσκολη. Αφού το γνέσιμο ήταν μια σκληρή δουλειά, μια καθημερινή ανάγκη επιβίωσης για κάθε σπίτι για πολλές χιλιάδες χρόνια. Και αυτή η ανάγκη ήταν που έμπασε την κοπιαστική αυτή δουλειά ακόμα και στα παραμύθια και στους μύθους. Θα συναντήσουμε τα μαγικά αυτά εργαλεία στα χέρια των μυρών στην αρχαία Ελλάδα. Με την κλωθό να γνέθει, κλώθει το νήμα της ζωής των ανθρώπων. Τη λάχεσης να το μετράει και να ορίζει τι θα λάχει στον καθένα. Και την άτροπο να το κόβει όταν έρθει η ώρα. Μια τόσο απλή διαδικασία που μας δείχνει ξεκάθαρα όμως πόσο ζωτική έχει υπάρξει για τους ανθρώπους. Η Πινελόπη να υφαίνει όλη την μέρα και να ξυλώνει το υφαντό τη νύχτα προκειμένου να ξεγελάσει τους μνηστήρες, κερδίζοντας χρόνο στην πολυπόθετη επιστροφή του Οδυσσέα. Η θεά Αθηνά που μεταμόρφωσε την αντίζηλό της σε αράχνη επειδή καυχήθηκε πως από εκείνη ήταν καλύτερη στον αργαλιό. Τα αδράχτια με τις σουβλερές τους άκρες, η στρεφογυριστή ανέμη και η ρόκα έχουν υπάρξει μαγικά αντικείμενα πολλές φορές μέσα στα παραμύθια. Έχουν καθορίσει ιστορίες και γεγονότα, έχουν γράψει τη μοίρα πολλών πρωταγωνιστών και έχουν χρησιμοποιηθεί από χέρια νέα και γέρικα, αθώα αλλά και πανούργα. Η ωραία κοιμωμένη που τρυπήθηκε από τα δράχτη. Ποιος άραγε δεν θυμάται αυτό το παραμύθι, αλλά και πλήθος άλλων που έχουν να κάνουν με τον αργαλιό ή κάποιο από τα εξαρτήματά του. Ας περάσουμε όμως από τα παραμύθια και τους μύθους στην αλήθεια. Ή καλύτερα, ας πούμε μέσα από τα παραμύθια τις αλήθειες που κρύβουν. Το μαλλί πρέπει να γίνει νήμα και το νήμα ύφασμα. Και το ύφασμα ρούχο, κουβέρτα, χαλί, φαντό στον τοίχο που θα κρατάει την υγρασία και το κρύο έξω από το σπιτικό. Το γνέσιμο, καθότι η δουλειά του σπιτιού γινόταν ανέκαθεν από γυναίκες, αφού στις πατριαρχικές κοινωνίες το σπίτι και η φροντίδα του, πέρα όλων των άλλων, ήταν καθήκον των γυναικών. Το γνέσιμο και η υφαντική λοιπόν ήταν βασικές δεξιότητες που θα έπρεπε να κατέχει μία γυναίκα αν ήθελε να παντρευτεί και άρα να επιβιώσει, αφού τότε μια γυναίκα ανήπατρη δεν είχε και πολλές ελπίδες. Συχνά το γνέσιμο είναι δοκιμασία πριν από ένα καλό γάμο. Συμβολικά, αν το δούμε, ήταν και μια βασική δεξιότητα προς την αυτονομία της. Δεν ήταν λίγες οι φορές που οι γυναίκες μαζεύονταν τις νύχτες και βοηθούσαν μια οικογένεια στις δουλειές του αργαλιού όταν η ανάγκη το υπέβαλε. Παραδείγματος χάριν, επικείμενος γάμος. Ήταν τα λεγόμενα νυχτέρια. Ο αργαλιός είναι η χειροκίνητη μηχανή ύφανσης, συνηθέστερη σε παλαιότερες εποχές. Χρησιμοποιήθηκε ευρύτατα κατά την προβιομηχανική εποχή και αργότερα κυρίως στις αγροτικές περιοχές, στην οικιακή οικονομία των οποίων διαδραμάτισε βασικό ρόλο, καθώς αποτελούσε το κύριο μέσο ύφανσης και κλωστοϊφαντουργίας. Μετά τη βιομηχανική επανάσταση, ο κλασικός, ξύλινος, κινούμενος με μυϊκή ενέργεια αργαλιός αντικαταστάθηκε από το μηχανικό αργαλιό. Σήμερα έχει σχεδόν καταργηθεί, καθώς η διαδικασία της ύφανσης έχει μηχανοποιηθεί και στη θέση του αργαλιού χρησιμοποιείται η υφαντική μηχανή. Ο ξύλινος αργαλιός απαντάται σήμερα μόνο σε ελάχιστα σπίτια απομακρυσμένων περιοχών και σε μουσεία λαϊκής τέχνης. Ο Σύλλογος Γυναικών Μαγούλας, ταγμένος στη διάσωση της παράδοσης, θα επιχειρήσει απόψε με ένα αυτοσχέδιο δρόμενο να αναπαραστήσει στο μέτρο του δυνατού το νυχτέρι. Εσείς σκεφτείτε μόνο πως κάποτε ένα κομμάτι ύφασμα ήταν μαγικό. Το νήμα από το οποίο ήταν φτιαγμένο μπορεί να είχε καθορίσει μια ζωή και το αδράχτη με το οποίο φτιάχτηκε να είχε βγει από ένα παραμύθι και να κουβαλούσε πάνω του τις ελπίδες κοριτσιών και γυναικών που η μοίρα τους εξαρτιόταν από αυτό. Ότι κάποτε η ρόκα, το αδράχτη και η ανέμη όντως καθόριζαν τον πεπρωμένο των ανθρώπων με τον τρόπο τους και τα παραμύθια τους κρύβανε όνειρα, πάθη, αποθυμένα και φόβους. Γι' αυτό, αν ποτέ βρεθείτε μπροστά σε μια παλιά ανέμη,
Το νου σας μπορεί να έχει να σας ψιθυρίσει πολλά. Μαλαματένιος ήταν ο αργαλιός και φιλτισένιο το χτένι. Πέρασα από ένα χωριό κι είδα μια στον αργάλιο που ήφαινε χρυσοπάνι κορικόντο χωριάνι. Δαχτυλίδι λαμπήσε και η καρδιά μου εράγησε πόσο κόριμ το πάνι κορικόντο χωριάνι. 10 δίνω το πάνι, 10 δίνω και το χτένι. 10 δίνω και το χτένι, κοινό που είπαμε θα γίνει. Αχ, νύφτου πεις πολύ καλά αυτό το τραγούδι, είναι και παλιό. Πού το ξέρεις εσύ, κορίτσια μου? Μάνα, από σένα το έμαθα. Στο χάω κι εγώ που ξέρω τι λέω και τι κάνω. Γέρασα. Πώς? Τι θέλεις απόψε να φτιάσεις τώρα και τις κάλες τις σούλες αυτές? Τώρα θα φτιάξουμε τα πρικιά για το κορίτσι που είναι ραβωνισμένο. Τώρα θα έρθουν και οι γειτόνισσες και θα αρχίσουμε σιγά σιγά. Τι σε λείπει? Μη λείπουν όχι πολλά πράγματα, βιλέντζες, τσόλια, αυτά τα έχουμε φτιαγμένα. Μια βιλέντζα μόνο να φτιάσουμε για να μαντλώσουμε την πυθερά, μαλλινουσέντονα για τα κουνιάδια και τσιρέπια πολλά για όλο το σόιτζ γαμπρό. Πόσα τσιρέπια, κορίτσι, σε έχουν πλέξει? Δεν σε φτάνουν? Πού τσιρέπια, βιλέντζες, έχεις ένα σωρό ακόμα, τη λιούτα είναι. Αφού είναι πολύ το σόιτζ γαμπρό. Αυτό ήθελες να κάνεις. Να φτιάσεις γαμπρό από κούδα, να μαντλώνεις, να φτιάσεις πρικιά, ατελείωτα. Δεν το έδωσες του κορίτσι εκείνο εκεί ψτούθηλη, του καλό το παιδί με το φουστανάκι μαναχά. Ήθελες να φτιάσεις γαμπρό του Δήμου του Φατμάγκου. Ρε μάνα, αφού εκείνος δεν ήξερε, ήταν αγράμματος. 2 γουμάρια άχυρο δεν ήξερε να τα μοιράζει. Άι μωρ τώρα, πάψε. Άντε, τέλος πάντων τώρα, γίνηκαν, άντε. Μαλλί έχεις? Μαλλί έχω. Λινιό, Λινιό. Λινιό, πέρα κάτω. Όρσε με μάνα. Έλα κορίτσι μου, πού είσαι? Έλα, πήγαινε στο 100 να φέρεις τα μαλλιά τα πλημμένα. Και πάρει κανένα 2 κουτσούρια και ρίξει τα κεία στο μπουχαρί. Πώς θα περάσουν όλη τη νύχτα γυναίκες? Μωρ, γι' αυτό πούντιασαν τα πουδάρια, μζήψη φωτιά. Ξύλιασαν τα πουδάρια, παιδάκι. Ρίξε μαρκουρίτσι, μη ρίξε. Ρίξε κούτσορο αυτό.
Καλησπέρα νύφ. Καλησπέρα κυρά. Καλησπέρα κορίτσι μου, πώς είστε στο σπίτι? Καλά, είμαστε, καλά. Μια χαρά. Πάει προποτάτε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα και καλώς ήρθες. Πού είναι άλλοι, δεν ήρθαν ακόμα. Θα έρθουν και άλλες όπου να είναι. Θα μου πεις, είναι μακριά η νύχτα, έχουμε ώρες ως το πρωί. Έχουμε ώρες, αλλά έχουμε και δουλειά. Τι θέλετε να σας κάνω τώρα? Πάρε τα λανάρια, να λαναρίσει καμπόσα μαλλιά. Κάτσε. Ωραία άσπρα που είναι, θα μου πεις η Στέργιος έχει όλο μπέλες προβατίνες. Καθαρές που είναι άσπρα σαν του χιόνι και μαλακά σαν του μετάξ. Καθαρά με έπεσαν τα χεράκια μου να τα πλένω. Ζηματίστηκαν τα χέρια μου να τα ξυπλύνω από τη σαρέα. Έτοιμη πρώτη τλούπα. Περήφανη Γιώργινα σαν και σένα. Φέρ την εδώ να τη βάλω στη ρόκα. Το κέντισμα είναι γλέντισμα και η ρόκα είναι σεριάνη. Και του τσικρίκι και εργαλιός είναι σκλαβιά μεγάλη. Τα δράχτ, μαρμάνα, πού είναι τα δράχτ? Το Μαρή, να το βλέπεις. Πάρ' το. Το σφοντίλ, πώς θα φέρει τρώερα τα δράχτ χωρίς το σφοντίλ? Εδώ είναι και το σφοντί. Αλλά να ξέρετε, άμα δεν θα του βρίσκει το χάσεις, βάλει ένα κρουμπδάκι τσούφλα του ή μια πατατούλα και κάντε τη δουλειά σας να μην χασομυράτε. Ωχ, μαρ, μέρτε μια χαμνά. Κουπανάει αφαλός, μαρ. Ουρανός φοντίλι μέρτε. Μαρμάνα, τι έπαθες? Δεν ξέρω. Είμαι νηστιά, μαρ, είμαι νηστιά από το πρωί. Έφαγα ένα αυγό βρασμένο, ήπια και λίγο καφέ και το μεσημέρι είχα μαδινά και δεν έβαλα άμα τραπέζι. Αφού έφτιασα μπατζίνα, θα έρθουν κι άλλες γυναίκες και θα βάλουμε να φάμε. Μα θα περιμένω εγώ πότε θα έρθουν γυναίκες να φάω, εγώ μέρτα χαμνά, είμαι γυροκόμη. Άι να σου δώσω λίγο ψωμάκι. Λίγο ψωμάκι, λίγο τυράκι, δώστε με. Έλα. Άι να σου δώσω εγώ λίγο ψωμάκι. Φέρτε με λίγο ψωμάκι, λίγο τυράκι. Πάρε να βάλεις λίγο στο στοματάκι. Σώθηκα. Ναι, έδωσαν ψωμί και τυρί. Άντε, εμείς σε βοηθάμε, Στέργιανα. Να δούμε εμένα ποιος θα με βοηθήσει να φτιάσω κι εγώ τα αυκά με τα πρικιά από το κορίτσι. Άντε. Τα ρεβόνεσες. Μαριόργινα, τα ρεβόνεσες του τρανό. Το τρανό, ποιο, το κούτσινο. Χαμένα τάξη. Και δεν μας είπες τίποτα, να σε ευχηθούμε. Στέργινα, εσύ ήξερες. Όχι, δεν ήξερα κι εγώ. Μα με ποιον ταρβόνιασε σε νεφάδα? Πώς δεν ήξερες εσύ, Στέργιανα? Δεν σ' είπα εγώ, παριβόνιασα το τρανό, το κουρίτσι, στον Αποστόλη στη Μιστουκλή. Μόλις στον Αποστόλη που ταρβόνιασες. Αλλά θα μου πεις, για το κουρίτσι του δικό του τρανό, καλός είναι και Αποστόλης. Τι λες, Μαρή, τι έχει το δικό μου το τρανό το κουρίτσι? Δεν κοιτάς αυτό τη θική στυλιένου, την πήραν τα χρόνια σβάρνα. Να ευχαριστάς μαναχά την κουμπάρας που σε βρήκε γαμπρό. Αλλιώς, σιγά, και ο Δήμος που είναι φτωχός. Αλλιώς θα σε έδωνε η φώτης του γιότ. Μα τι κουβέντες είναι αυτές που λες για το κορίτσι του δικό μου? Κάτσε καλά με σκουθού απάνω και θα σ' αρχίσω με τη ρόκα. Ακούς εκεί, Δήμος την αγαπούσε τη Λινιό, δεν την πήρε έτσι. Σιγά να μην την αγαπούσε. Ας μην τον έδωνα τη τόση πρίκα και σε έλεγα εγώ άμα θα την έπαιρνε. Μα τι λες? Τι κουβέντες είναι αυτές που λες? Ήρθατε απόψε να κάνετε δουλειά και θα βγάλετε τη φωλή σας. Αχ, κι εσύ, σκαλτστή. Δεν έχουμε κορίτσι, κοίτα τι γαλιάντρα έχουμε. Και εσύ ωραία κορίτσα έξ, δεν σε βοηθάμε σένα, δεν σε πλέω τσιρέπια, δεν σε γνέθω στον αργαλιό, σε παράτσα μα σένα. Στέργινα, βοηθάει το χωριό όλου, σένα θα σε αφήσει. Αχ, απόψε ήρθατε να βγάλετε τη φωλή σας.
Άι, ματιασμένοι είναι, δεν έχουν τίποτα. Αστεία κάνουν. Άντε. Είμαστε προσταμένοι, Μαρμάνα, γι' αυτό κάνουμε έτσι. Στα όριστα βουνά το μάτι. Στα όριστα βουνά. Εσύ, κοίτα με φύγεις τώρα που δω και βγεις όξυμερ από του δρόμου και βρίσκει την Νίνα στο δρόμο και τα πει στην Νίνα, γιόμψω τον του χωριό ύστερα. Πού να μαζέψω εγώ το πρόβλημα. Πάψτε, πάψτε, τι είναι αυτά που λέτε και μαλώνετε τώρα. Μην ξέρεις μένα να λέω. Μην ξέρεις μένα, αλλά όξω από το σπίτι γίνεται. Καλύτερα να μην βγει το μάτι, να λένε «Άι Βασίλη η Γκαβή», πάρ' για να μην βγει το όνομα, να έχω μια ζωή. Si βγει το μάτι, άι φύλαξε τα μάτια σου. Φύλαξε τα χρηστείς. Την Νίνα να μην την πεις τίποτα, θα πει το χωριό όλο. Βασίλη, επειδή σε ξέρει, γι' αυτό τα λέει αυτά. Κατέβαλα. Όχι, γιατί να κατεβεί. Καλησπέρα γυναίκες, τι κάνετε? Καλησπέρα. Καλησπέρα για τον Οπούλα μας. Τι κάνεις θεία, καλά είσαι? Καλά η μισή, ήρθες να μας βοηθήσεις. Ήρθα. Α, σε ευχαριστούμε πολύ. Να είσαι καλά. Τι θέλετε να σας κάνω? Κάτσε εκεί στην Ανέμη και μάζεψε λίγα μασίδια. Κόκκινη κλωστή δεμένη, στην Ανέμη τυλιγμένη. Είπα κόκκινη κλωστή. Σας λείπει κανένα χρώμα? Μας λείπει το κόκκινο, αλλά θέλω αρζάρι να το περάσω. Λουλάκι να περάσω με τα νερογάλαζα και φρέσκα φύλλα από καρυδιά για να βάψουμε τα καφέ. Έχω εγώ ριζάρι να σας δώσω. Με έφερε άντρας με τα μπελάκια. Εκεί το βγάζουν και στο εξωτερικό. Θησάβρισαν αυτοί εκεί, γι' αυτό και είναι και πανάκριβο. Γιόμψαν παράδες. Γέμισαν. Καλησπέρα γυναίκες, τι φτιάχνετε? Καλησπέρα την όμορφη. Γιατί άργησες, Μαρή? Τι να μην αργήσω, σώνω τις δικές μου δουλειές, έχω και την πειθερά μου φωνάζει, να δώσω τα πρόβατα, να μάσω και βουνιές για τη γάστρα. Τι θέλετε να σας φτιάξω? Κάτσε εκεί στο τσικρί και να με φτιάξεις χοντρό νήμα για να φτιάσουμε τη στέρφη της Βιλέντζες. Να μην Πάει έτσι Μαρία στέρφη, να κάνει και καμιά στέρφη. Όλο φλουκουτά. Τώρα να σε πω γιατί κατηγοράς την πειθερά. Πειθερά με έτσι, πειθερά με αλλιώς, όλα τα στραβά τα καρβέλια, πειθερά τα φτιάνει. Εσύ συνήθεις όλα καλά. Ελάτε γυναίκες, φτιάξτε με μασούρια, όλη τη νύχτα με τελείωσαν, πώς θα υφάνω? Άι Στέργινα, να σου δώσω εγώ κανένα δυο που είναι έτοιμα. Μαρστέργη, να πά και έκανες καμιά μπατζίνα. Σαν να με μύρσει, δεν θες κανένα φλάξ εδώ να φάμε? Καλά, ακόμα δεν ήρθες. Να φας θες? Τι να κάνω, να μη σκέφτομαι την πειθερά μου? Πάψε, μα θα ακούσει και δική μας πειθερά. Και θα λέει ότι την κατηγοράμε κι εμείς. Εγώ θα την ξεκάνω. Θα λέει και η δική μας ότι θέλουμε να την ξεκάνουμε. Μαρτί τι ταΐζει, Βαγγέλινα. Αυτό είναι ξάλογο. Μαρτί τι ταΐζει, Βαγγέλινα, τα χανάτι, δίνεις.
Χάιντι, τραχανάτι τα ήρθισες και την έχτη έτσι σαν θρυφτάρι. Τι ρε μπούκατς πως γυαλίζει. Εγώ τη δίνω ξηρουκούκια. Τι κάνεις, δεν έχει δόντια να τα ματσαλίσει. Έρχεται η Βαγγέλης μου από το καφινέ του, λέω Βαγγέλη, δεν τρώει η μάνα ντύπ. Φωνάζω, μάνα μάνα, θες να φας? Σκόνει το κεφάλι σαν πάνω. Πάω στη μάτς και τη λέω κρυφά, θες κάνα δυο ξηρουκούκια? Φωνάζω δυνατά να ακούς Βαγγέλης, να βρέξεις το στόμα λίγο. Τι λέτε? Μα τι λέτε εσείς, τι, για ποιον λέτε? Μόρτα θέλεις και εσύ τα ξηρουκούκια, θέλεις? Για το τι λέτε, μα για το τι λέτε, πέστε με κειμένα, δεν ακούω καλά. Ποια πειθυρά τώρα και τι κάνει Βαγγέλης Φκός, τι λέει? Συμμαλώνει γιατί δεν κοιτάς τη μάνα του? Θα συμμαλώνει. Εγώ τη κοιτάω τη μάνα του. Τι δεν της ξηρουκούκια? Αυτή με φωνάζει. Για δεν ξέρετε εσείς οι νέοι τώρα και σας αρνεύομαι. Δεν είναι κακό. Πέτασα ήττα μου γοργή, πέτα χρυσό μου χτένει. Ωχ, του ξέχασα Μαργνιακής, πώς λέει το τραγούδι? Λινιό, έλα κορίτσι μου να συνεχίσει εδώ να μας βοηθήσει το τραγούδι, το ξεχάσαμε. Άι, πες το σήκωσε κουρτσάκι, πες το, πες το. Πέτασα ήττα μου γοργή, πέτα χρυσό μου χτένει, να'ρθει ο καλός μου την αυγή και γλέντιθε να γίνει. Τάκου, ο αργαλιός μου, τάκου και έρχεται ο καλός μου, τάκου και σε λίγο φτάνει για φίλη και για στεφάνι. Πέτασα ήττα μου γοργή, πέτα χρυσό μετάξι, να'ρθει ο καλός μου τη λαμπρή, να βρει χρυσά να αλλάξει. Τάκου, ο αργαλιός μου, τάκου και έρχεται ο καλός μου, τάκου και σε λίγο φτάνει για φίλη και για στεριάνι. Πώς πάει στην Πέθερε, όλα έτοιμα για τον γάμο, κοντεύει και ο καιρός. Όλα έτοιμα στην Πέθερε, όλα προχωρούν καλά. Είναι όλα, τα έχω τακτοποιήσει, τα έχω δώσει στις γυναίκες, τα νυχτέρια και περάσαν καλά. Ναι. Έχεις μαλλί, σιφτά για τα πρικιά. Έχω μπόλικο. Την άνοιξη κούριψα της Προβατίνης, της Μπέλης, της Λάης και έχω μπόλικο και έδωσα τις γυναίκες να κάνουν τη δουλειά τους. Αλλά όταν κούριβα της Προβατίνης, έχω ένα μοβόρκο κρυάρι, κόντεψε να με σκοτώσει.
Αλλά το χρόνο, μετά το γάμο θα το δώσουν σε σένα. Γιατί με το χάλιψες. Ώστε έτσι, το μουβόρκο το κρυάρι θα μας δώσει. Για πρίκα, πάλι καλά που μη πεις μη με σκοτώσει. Να πιούμε λίγο τσιπράκι. Άντε λίγο. Είναι από τη Μαρία εδώ, τη δική μας. Γεια μας, Πέτρε. Άντε, γεια μας, Πέτρε. Να μαζί σου. Ποια στο αληθινό, Να μαζί σου. Ποια στο αληθινό. Είσαι κι άστη. Ρε συμπέθερε, πώς αντέχουν αυτές οι γυναίκες στα νυχτέρια. Όλη νύχτα, με τη λάμπα, καβώθηκαν τα μάτια σου. Άλλο που δεν θέλουν αυτές. Αυτές είναι μέσα στα κουτσουμπουλιά και μέσα στα προυξινιά. Πηγαίνει τα προυξινιά και τα κουτσουμπουλιά σύννεφου. Μέσα στο υφάδι αυτές βλέπουν και ιστορίες. Θυμάται όλα τα παλιά. Και όλο το χωριό του περνάνε από κόσκο, τον ακατών. Μόναχα αυτό. Αυτές λύνουν και δένουν τα προυξενιά και τα κουτσουμπουλιά. Μαΐστρες λένε οι μεγαλύτερες και μαθαίνει οι μικρότερες. Έτσι περνάνε τα έθιμα. Τα έθιμα είναι από στόμα σε στόμα, από χέρι σε χέρι και είναι όλα για τους νέους να μαθαίνουν. Ναι, κι άλλες είναι χρυσοχέρες, κι άλλες είναι ξηροχέρες. Δεν είναι όλοι στο ίδιο. Είναι καμπόσες, 5 μήνες 6 αδράχτια. Δεν πιάνουν μια πλάκα να βάλουμε να χορέψουμε. Ας τα αφήσουμε τώρα αυτά. Ναι. Ας τα αφήσουμε. Άντε, σίγουρα να βάζεις καμιά πλάκα τώρα. Μήνους, 6 αδράχτια, 5 μήνους, 6 αδράχτια, ποτέ να με σε σπαρούσαμε, άιντε ποτέ να μωρέ να γνήσεις. Δυο κουβάρια για τους τόσους, δυο κουβάρια ποτέ να σε σπαρούσαν, άιντε ποτέ να μωρέ να μάσες. Αυτό εδώ, σαν άνθρωπος τραγουδάει του Μαγκούφκου. Αυτό. Αυτό θα θέλει και κέρασμα. Πες ψέματα. Να πάμε.
Ένα δυνατό χειροκρότημα τώρα να ακουστεί μέχρι το φανάρι πάνω. Άι μαραπόστασα με τα τσιρέπια και μετά. Έχει το καλό το εκεί. Τραγουδάει σαν όργανα. Έτσι, σαν να είναι κλαρίνα, πώς είναι αυτό? Ναι. Σαν ορχήστρα ζωντανιά. Μα να πάρουμε κι εμείς το γάμο. Θα πάρουμε. Α, αυτό είναι καλό, τι. Ωραίο. Το κλείσαν τώρα, δεν έχει? Το κλείσαν τώρα, θα μας πεις εσύ ένα τραγουδάκι. Πώς θα πειράσουμε κι εμείς τη νύχτα? Α, να πω ένα. Να πω ένα. Τη Στρομπούλου να πεις. Ναι, τη Στρομπούλου. Παλιό τραγούδι. Στρομπούλο μου στα λονιά σου κι όξου στα περιβολιά σου κάθεται νιώσια νηπάνδρος νιώσχε πρωτοπαλικάρος και τη Στρομπούλο ξετάζε χίλια φλωριά την ετάζε. Στρομπούλο μου που είναι η μάνα σου, που είναι κι ο πατέρας σου. Η μάνα μου πάει στην εκκλησία, πατέρας μου στα μαγάζα, πατέρας μου στα μαγάζα, για κοινά χέλα μια βράδια. Μπράβο μάνα, μπράβο. Σας άρεσε? Μια χαρά το πες. Καλό ήταν? Καλά. Α, εντάξει. Ωχ, Μαρκουγνιέκης, με το τραγούδι τα λάθιψα. Πω, πάει μπουρδούρα, την έκανα λάθος. Τι κάνεις έτσι, ξαναξύλωστο. Με αυτήν τη δουλειά θα κάνουμε. Σαν την Πινελόπ, τη μέρα θα υφαίνουμε και το βράδυ θα ξυλώνουμε. Ποια Πινελόπ, Μαρίνα, αυτή? Έχουμε δώσει στο χωριό εμείς Πινελόπ. Τι έκανε αυτήν? Ξύλωνε το διασύρι. Α, πού είναι, μαρ, πέστε με. Ρε μάνα, την Πινελόπ με τις πολλές μυστήρες. Δεν τη ξέρεις. Πώς λέει μύθος, ρε μάνα? Τι είναι μυστήρες? Τι είναι αυτό? Όπο μύθια. Άιντε, μύθια. Όσα μύθια, τόσα αλήθεια. Άιντε, παραμύθια θα λέμε απόψε. Έρεσια, μύθια είναι, δεν είναι αλήθειες. Τώρα μιλάτε είναι μια Πινελόπ. Και εγώ σας ρωτάω, εδώ από το χωριό είναι, από την Κρανιά είναι, πού θα είναι δεν ξέρω. Μορστέργινα, Χριστοχέρα είσαι, πολύ ωραίο το έκανες. Ούτε η Θεά Αθηνά δεν φτιάχνει τέτοια. Πω, μη με συγκρίνεις με τη Θεά Αθηνά. Θα με καταραστεί και θα βγάλω πουδάρια, θα γίνω σαν την Αράχ. Μα πού τα ξέρεις όλα αυτά? Τόσα χρόνια είχα τη δάσκάλα μέσα στο σπίτι. Εγώ τα μάθαινα, τα ξέρα όλα. Μωρέ γυναίκες, σκουθείτε, η νύχτα σώθηκε. Τα αστέρια χάθηκαν. Απέμεινε μόνο ο Αυγερινός. Ξημέρωσε. Ξημέρωσε. Άι, με τα τραγούδια και με τούτα και με εκείνα, δεν πήραμε χαμπάρι τίποτα. Έτσι. Τι θα κάνουμε τώρα, θα φύγουν οι γυναίκες? Άιντε γυναίκες, έτσι θα φύγουμε.
Να μην πούμε ένα τραγουδάκι για την Πούλια που μας κρατάει όλη νύχτα συντροφιά. Άι μάνα, αρχίνα πρόταση. Άι μάνα πάλι θα τραγουδήσεις, εσείς που είστε νέες. Εσύ πρόταση, εσύ και κοντά μης, άντε. Άντε. Καλά. Θα βγεις εσύ Στέργινα από εκεί, άι μάνα να βγει. Αυγιά κορίτσια. Πρόσεξε, πρόσεξε, πρόσεξε. Αυτό μωρένα, αυτό τα στερεί το λαμπρό. Αυτό τα στερεί το λαμπρό που πάει κοντά στην πουλιά, που πάει κοντά στην πουλιά. Αυτό μωρένα, αυτό με φεύγει και έρχομαι. Αυτό με φεύγει και έρχομαι, κορί μου στην αυλή. Ιησού, κορί μου στην αυλή σου. Βαρώ μωρέ, βαρώ τις πόρτες 3 φορές. Βαρώ τις πόρτες 3 φορές, τα παράθυρια 5, τα παράθυρια 5. Ξυπνά μωρέ, ξυπνά παρδαλώματα μου. Ξυπνά παρδαλώματα μου κι θα για να σε πάρω, κι θα για να σε πάρω. Σε έχω μωρέ, σε έχω κρεβάτι αργύρο. Σε έχω κρεβάτι αργύρο και παπλό μασημένιο, και παπλό μασημένιο. Ναι. Πάμε να κρυφθούμε τώρα λίγο.
Για σένα παίζουν κουντούτα. Για σένα παίζουν κουντούτα. Για κλαρίνα τέφια και λαούτα. Oh!
Όμορφη πόλη εδώ στη
Ευχαριστούμε. Γιορτάζει σήμερα και θα μας τραγουδήσει. Δέσποινα, να είστε πολύχρονοι, να σε χαίρεται ο σύζυγός σου ευλογής. Και να σας πω ένα ευχαριστώ που με καλέσατε, μου δώσατε την ευκαιρία να συνεργαστώ με αυτά τα παιδιά εδώ, τους συναδέλφους μου, τους καλύτερους στο είδος. Να βρεθώ σε αυτό το πανέμορφο χωριό, από όπου κατάγονται και αρκετοί συνάδελφοι, αλλά εκτιμώ πάρα πολύ έναν συνάδελφο, τον Βασίλη τον Παπαϊωάννου, ο οποίος είναι ένας εξαίρετος μουσικός, ένας υπέροχος άνθρωπος, οικογενειάρχης, τον οποίο τον είχαμε οδηγό, φάρο, όταν ήμασταν πιτσιρικάδες, τρέχαμε κοντά του να ακούσουμε πώς τραγουδάει. Αν ήθελε ο Βασίλης να έρθει να βγούμε μια φωτογραφία τώρα, Βασίλη. Γυρνάμε Καλαμαθιανά. Πάμε Καλαμαθιανά, ακόμη είναι ωραία. Πάμε. Μαρία λέει την Παναγιάκη, την κυρία Μαρία. Παναγιά
αγαπώ ήταν φέλα, να σ' αγαπώ ήταν φέλα, να έχω φουρτούνες σε βέλα. Να σ' αγαπώ χωρίς να θέλω, γιατί με νοιάζει στον αγγέ, γιατί με νοιάζει στον αγγέ, σ' αγαπώ χωρίς να θέλω. Σ' αγαπώ χωρίς να θέλω. Να κοιταχτούμε λίγο τσεπούλες, πορτοφολάκια, κάποιος κάποια έχασε μια πιστωτική κάρτα, ευρέθη και είναι απέναντι εδώ στα ποτά. Στο παραλατήρι σφίνα για πόδα, για πίτα, σε γελάσα, σε πήρα.
παπάς, είναι ο παπάς, είναι άρρωστος. Πώς βάστας λίγο νερό, αχ, πώς βάστας λίγο νερό. Όλοι να σηκωθούν, όλοι για χορό, όλο το χωριό. Βαστό και εγώ καημένος, ωρεμός βάζω και εγώ καημένος, χορετήσα αγάπης το καημό, αχτήσα αγάπης το καημό. Γαργαρό νερό, αχ, μάικου, γαργαρό νερό. Πάτε όλοι να σας χαρώ, πάτε όλοι στο χώρο. Πάτε όλοι στο χώρο, στις μαβούλας στο καλό. Ξένος ματάκια με εγώ, είμαι ξένος και θα ειδώ. Είμαι ξένος και θα ειδώ και θα πάω να μολόγω. Θα παίξουμε απ' όλα, απ' όλα. Και θα πάω μαντανιά εγώ και θα πάω να μολόγω. Και θα πάω να μολόγω της μαγούλας στο χώρο. Αντέξουμε απ' όλα στην ώρα τους. Άιτε είμαστε μια παρέα, μια παρέα. Ωρε πεντέξω πότε, η αγγίδα τα σπέλαρα. Άιτε πεντέξω πότε, στα πόλη, εις με να
Έφυγες στα δούλα μου και μας τα ξένα, είπες να τα στενά προσεχόντας Φαρφάθε το άναλα πριν, να σου φάλω δάχτυλιδί. Πέρασα, καλέ πέρασα, αν δεν πέρασα την πόρτα σου. Πέρασα την πόρτα σου, αν δεν μου πνεθές την ρότα σου. Κοίταστο, καλέ κοίταστο, αν δεν κοίταστο η τεράχη σου. Κοίτα στο κεράκι σου, άντε μου στριβές στα δράχτη σου. Δάχτυλι, μωρέ δάχτυλι, άντε δάχτυλι λάβησε. Δάχτυλι λάβησε, άντε η καρδιά μου ράχτησε. Μισάρε, καλέ μισάρε, άντε μισάρε, γονιάσαρε. Μισάρε, γονιάσαρε, άντε μισακά, βαριάσαρε. Δεν μάρε, καλέ δεν μάρε, άντε δεν μάρε, γονιάσαρε. Έτσι το, μωρέ, έτσι το, αγένε έτσι το, εκεί το χωριό. Έτσι το, εκεί το χωριό, αγένε δαχτυλί την αφορώ. Αυτό ψηλά, μάγια μου κάνε, αυτό ψηλά, ψηλά στα παγωνάκια. Αυτό ψηλά, ψηλά στα παγωνάκια, κάποτε δυο μαύρα μάτια. Μου
Κορπα, κορπα, γυνή, καιρό, να σε χαρώ.